Ας υποθέσουμε ότι έχουμε ένα κύκλωμα κατανεμημένης διαιτησίας, το οποίο εκτελεί την λογική πράξη AND. Χάριν απλότητας, θα θεωρήσουμε ότι το κύκλωμα αποτελείται από δύο γραμμές, την ARB1, η οποία έχει λογική τιμή 1, δηλαδή δεν είναι γιωμένη, και την ARB2, η οποία επίσης δεν είναι γιωμένη. Πάνω στο συγκεκριμένο κύκλωμα κατανεμημένης διαιτησίας συνδέουμε δύο μονάδες εισόδου-εξόδου. Την Unit 1, η οποία έχει ID 01, και την Unit 2, η οποία έχει ID 10. Θεωρούμε ότι και οι δύο συσκευές διεκδικούν ταυτόχρονα το διάβλο, συνεπώς και οι δύο θα πρέπει να υποβάλουν τα ID τους στο κύκλωμα κατανεμημένης διαιτησίας. Τα ID δεν μπορούν να υποβληθούν ταυτόχρονα, αλλά θα υποθέσουμε ότι πρώτα η Unit 1 υποβάλλει το ID της και μετά από πολύ μικρό χρονικό διάστημα υποβάλλει και η Unit 2 το δικό της ID. Ξεκινώντας με την Unit 1, υποβάλλει την τιμή 0 στη γραμμή ARB1, η οποία έχει τιμή 1, οπότε εκτελείται το λογικό γινόμενο 1 επί 0, το οποίο δίνει 0. Η τιμή αυτή 0 επιστρέφεται στην συνέχεια στην Unit 1. Ομοίως ακολουθεί η υποβολή του ψηφίου 1 στη γραμμή ARB2, η οποία δεν είναι γιωμένη και επομένως εκτελείται το λογικό γινόμενο 1 επί 1 ίσον με 1, το οποίο διατηρεί την γραμμή στην τιμή 1 που είχε και επιστρέφει την τιμή 1 πίσω στη μονάδα 1. Μετά λοιπόν από αυτή τη διαδικασία, η μονάδα 1, έχοντας υποβάλει το ID της 01, έχει γιώσει την γραμμή ARB1 και έχει κρατήσει την γραμμή ARB2 ως έχει. Και έτσι υπέβαλε το 01 και πήρε πίσω το 01. Αντιστοίχως, η ίδια διαδικασία θα γίνει μετά από πολύ μικρό χρονικό διάστημα και για την μονάδα 2. Η μονάδα 2 θα υποβάλει το ψηφίο 1 στην γραμμή ARB1, η οποία όμως είναι ήδη γιωμένη, οπότε θα εκτελεστεί το λογικό γινόμενο 1 επί 0 ίσον με 0 και θα λάβει πίσω την τιμή 0. Στη συνέχεια υποβάλλει και το δεύτερο ψηφίο του ID της, το 0, στην γραμμή ARB2, η οποία έχει αρχική τιμή 1, οπότε εκτελείται το λογικό γινόμενο 1 επί 0 ίσον 0, οπότε η γραμμή αυτομάτως γιώνεται και θα επιστρέψει 0 στην Unit 2. Μετά το πέρας λοιπόν αυτής της διαδικασίας, η Unit 2 κατέθεσε το ID της το 1-0 και πήρε πίσω 0-0. Την ίδια χρονική στιγμή, εφόσον η γραμμή ARB2 έχει πλέον γιωθεί, θα πρέπει να αλλάξει και η τιμή που δίνει στην μονάδα 1. Και έτσι το 1 που έδινε στη μονάδα 1 θα αλλάξει και θα γίνει 0. Στο αμέσως επόμενο βήμα, κάθε μία από τις δύο συσκευές θα συγκρίνει το ID της με αυτό το οποίο έλαβε από το κύκλωμα κατανεμημένης διαιτησίας. Η μονάδα 1 θα συγκρίνει το 0,1 με το 0,0. Συγκρίνοντας το πρώτο ψηφίο, το 0,
Με το πρώτο ψηφίο του αποτελέσματος 0 δεν βλέπει καμία διαφορά. Συγκρίνοντας όμως το δεύτερο ψηφίο του ID της, το 1, με το ψηφίο 0, διαπιστώνει ότι εκεί υπάρχει διαφορά, οπότε αυτό το ψηφίο με κατάλληλο κύκλωμα το αλλάζει σε 1. Η ίδια διαδικασία θα πραγματοποιηθεί και στην δεύτερη μονάδα. Στη δεύτερη μονάδα θα γίνει η σύγκριση του ID 1,0 με το αποτέλεσμα 0,0 το οποίο έλαβε από το κύκλωμα κατανεμημένης διαιτησίας και εκεί θα παρατηρήσουμε ότι το πρώτο, το πιο σημαντικό ψηφίο, το 1, ελήφθη σε 0, άρα και αυτό το 0 και αυτό το 0 θα αλλάξουν σε 1. Στο δεύτερο και τελευταίο βήμα της διαδικασίας κατανεμημένης διαιτησίας, η τιμή 0,1 που προέκυψε από το προηγούμενο βήμα κατατίθεται πάλι στο κύκλωμα κατανεμημένης διαιτησίας, το οποίο έχει την αρχική μορφή του, δηλαδή και οι δύο γραμμές δεν είναι γιωμένες. Στην κατάθεση του μηδενός, στην ARB1, θα πραγματοποιηθεί το λογικό γινόμενο 0 επί 1 ίσο με το 0 που θα γιώσει την γραμμή αυτή, ενώ η κατάθεση του 1 στη γραμμή ARB2 θα πραγματοποιήσει το λογικό γινόμενο 1 επί 1, το οποίο θα διατηρήσει τη γραμμή ως έχει. Μετά το πέρας αυτής της διαδικασίας, η μονάδα 1 θα λάβει από το κύκλωμα κατανεμημένης διαιτησίας την τιμή 0,1. Ανάλογη διαδικασία θα πραγματοποιήσει και η μονάδα 2, η οποία και αυτή θα καταθέσει την τιμή 1,1 που έλαβε από το προηγούμενο βήμα. Μετά το πέρας της συγκεκριμένης διαδικασίας, η μονάδα 2 θα λάβει από το κύκλωμα κατανεμημένης διαιτησίας την τιμή 0,1. Σε αυτό το στάδιο, πλέον, το κύκλωμα κατανεμημένης διαιτησίας έχει αποφασίσει ποια είναι η μονάδα εκείνη η οποία έχει κερδίσει τη διαιτησία. Η μονάδα αυτή είναι η μονάδα με ID 0,1, δίνοντας και στις δύο μονάδες την τιμή 0,1, ουσιαστικά τους γνωστοποιεί ποιος είναι ο νικητής. Στην περίπτωσή μας, 0,1 έχει η unit 1, άρα αυτή είναι και ο νικητής.